Χαιρετισμούς φίλοι μου, είμαι ο Ταϊφούν. Φίλοι, σε όλους σας από μια καινούργια μέρα. Μια αγκαλιά γεμάτη. Χαιρετισμούς, σεβασμό, αγάπη. Τράβα λίγο αυτούς τους κάνιβαλους. Ρε, τι μου συνέβη? Μόλις ακούσατε ότι ξεκίνησα το βίντεο, τρελαθήκατε, σκανταλιάριδες. Κάρλος, Ασίλ, Άλεξ, Χέκτορ, τα λιοντάρια μου. Τράβα τον Κάρλος, τράβα τον Κάρλος. Κοίτα. Ορθωμένο λιονταράκι. Μπράβο στο γιο μου, Ιταλικό επιβίτορα. Σήμερα, φίλοι μου, ο καιρός είναι πραγματικά υπέροχος και για τα καλά. Έχει τόση ζέστη που σίγουρα θα έρθει η δυνατή βροχή. Αυτό είναι το σημάδι της. Κι εγώ ασχολιόμουν με τα παιδιά, μαγείρεψα κάτι για αυτά. Βράσαμε το φαγητό μας στην κατσαρόλα. Πάλι ο κολατζέν Ταϊφούν είναι στη δουλειά. Εδώ και καιρό δεν φτιάχναμε το κολαγόνο μας. Σήμερα είπα να ετοιμάσω πάλι ένα ωραίο κολαγόνο για τα παιδιά. Σε λίγο θα έβγαζα και την ώρα. Η ώρα είναι τώρα στο κλειστό κλουβί. Την είχα ζευγαρώσει τελευταία φορά με τον Έκτορ Μπαμπά. Εντάξει, τώρα θα φέρουμε ξανά την ώρα δίπλα στον Έκτορ. Έκτορ Μπαμπάς. Λιοντάρι μου, Έκτορ Μπαμπά, λέγαμε, τελικά έγινες μπαμπάς, ρε. Είσαι άντρας, ρε. Όμορφε γέ μου, φυσιάζομαι για τη γοητεία σου. Για τη γοητεία σου. Ο Έκτορ Μπαμπάς έγινε πραγματικά μπαμπάς. Τώρα χαμογελάει, το βλέπεις, έτσι δεν είναι? Τώρα είσαι ευτυχισμένος, γέ μου, Έλα, παλικάρι μου. Είπα ότι το βίντεο με τα μικρά του Έκτορα θα το τραβήξω τελευταίο. Δεν έχουν έρθει ακόμα 7.000 likes στο βίντεο. Το περιμένω. Ρίξτε πολλά like σε αυτό το βίντεο. Ας σας δείξω και τα μικρά του Έκτορα Μπαμπά, φίλοι μου. Ας έρθει ο Έκτορας να πούν το όνομά του και να του κάνω ένα like. Όμορφε γέ μου, επιβίτοράς μου. Τον Έκτορα θα το πάμε και στο σπίτι, τώρα το θυμήθηκα. Θα βλέπαμε και τον Έκτορα στο σπίτι. Ρε Κάρλος. Γέ μου, τι είναι αυτή η ζήλια που έχεις εσύ? Έλα εδώ, έλα. Έλα εδώ να σε χαϊδέψω λίγο. Ασίλ. Τι είναι αυτή η ζήλια που έχεις εσύ, κόρη μου? Δεν μπορεί να με μοιραστεί ο γιος μου, Δεν μπορεί να με μοιραστεί. Αυτό ζηλεύει το Χέκτορ. Μόλις χαϊδέψει άλλο σκύλο, αμέσως ζηλεύει. Στην πραγματικότητα, αν πας τον Κάρλο στο σπίτι, θα τα κάνει όλα άνω κάτω. Αλλά αν αυτό το βίντεο πάρει 10.000 likes, υπόσχομαι θα πάρω τον Κάρλο στο σπίτι. Αλλά γέ μου, θα τα γκρεμίσεις όλα. Το ψυγείο, τους καναπέδες, γέ μου, θα τα αναποδογυρίσεις όλα. Άμα το δει αυτό ο κόσμος, θα αλλάξει δρόμο. Παλικάρι μου, μπράβο στο γιο μου. Σας παρακαλώ, φίλοι μου, πριν περάσουμε στο βίντεο, μην μου χαλάσετε το χατήρι. Κάντε μια καλή πράξη, παρακαλώ, για να με στηρίξετε. Πατήστε like σε αυτό το βίντεο. Αν κάνετε εγγραφή και αφήστε και ένα σχόλιο, θα χαρώ πολύ. Τα like και τα σχόλιά σας είναι πολύ σημαντικά για μένα. Μην μου χαλάσετε το χατήρι, μην βαριέστε, κάντε μια καλή πράξη. Ουλάν Μάρλα, χάλασε πάλι το λουρί, κορίτσι μου. Ας φτιάξουμε το λουρί της Μάρλα μου. Αχ, το γέρικο κορίτσι μου, αχ. Πλέον ακόμα και στο περπάτημα δυσκολεύεται το κορίτσι μου. Μάρλα, βασιλισσά μου. Φέ μου, δώσε στα παιδιά μας υγεία και μακροζωία. Έλα να δείξουμε το φαγητό μας, έλα. Ντεντέ, πού πας γέ μου? Ντεντέ, πού πας ντεντέ? Άτακτε ντεντέ. Αχ, περίμενε. Είσαι γεμάτος λάσπη, μη με λερώσεις. Άφησα και τον ντεντέ μου το λιονταράκι να κάνει μια καλή βόλτα. Αφού βρήκαμε ηλιόλου στο καιρό, περίμενε ντεντέ. Ντεντέ, πέρασε γέ μου, πέρασε. Εσύ έτσι κι αλλιώς δεν παίρνεις γνώμη μας. Μπαίνεις κατευθείαν. Στάσου, κάνε κάτι, έλα. Τράβα λίγο του καπλάν και τη Μάρλα πως καπλώνουνε, δες τι ωραία που φαίνονται. Η Μάρλα έχει πάρει και το εγγονάκι της δίπλα της. Κάνουν υγειοθεραπεία μαζί. Ο καιρός είναι ηλιόλουστος. Τα παιδιά μας, δόξα τω Θεώ, είναι χαρούμενα. Μακάρι και οι χειρότερες μας μέρες να είναι έτσι, φίλοι μου. Όταν τα παιδιά μας είναι ευτυχισμένα, και εγώ είμαι ευτυχισμένος. Ντεντέ, τι γίνεται γέ μου, μπαίνεις όπως θες, Κοίτα και το πετινό μου, ρε πετινέ. Μπράβο, λιοντάρι της Ανατολίας. Φυσιάζομαι για το Θεό σου. Ένα λεπτό, η Κότα κυκλοφορεί και αυτή εκεί. Κότα, τι κάνεις εδώ πέρα? Ήρθες κρυφά να φάσεις κότες, ζαβολιάρι. Τώρα για δείξε μας λίγο το φαγητό μας. Ας φανεί το φαγητό μας, δείξε το εσωτερικό του. Έβρασα ένα καλό φαγητό για τα παιδιά μας, φίλοι μου. Αλάχ. Πιο ζεστό. Έχουμε ένα κοτόπουλο 12-13 κιλών. Αυτό, αλάχ μασάλα. Θα το μοιράσουμε στα παιδιά μας, αυτό είναι μόνο για τα μικρά. Δόξα τω Θεώ, και η ντεστάν μας είναι καλά. Σήμερα είναι λίγο πιο ζωηρά. Σε λίγες ώρες θα τα πάμε πάλι στο κτηνίατρο. Και ο Άρης έχει χειρουργείο, θα σας το δείξω σε λίγο. Μποτζούκ, πόσο περίεργος είσαι εσύ, Άτακτε Μποτζούκ. Κοιτάξτε φίλοι. Κάθομαι εδώ, εντάξει. Κρατάω το τηλέφωνο και κοιτάω κάτι, ο Μποτζούκ έρχεται και τρώει το πουλόβερ μου από το πλάι, έτσι.
Αυτός ο Μπουντζούκ άρχισε να φέρεται σαν σκύλος, όχι σαν κατσίκα. Έγινε σαν σκύλος ο Λεβέντης γιος μου. Όμορφε μου. Δεν φεύγει καθόλου, λες και είναι κατσίκα αυτός. Βασικά, όταν ταΐζεις έτσι και τις κατσίκες, γίνονται πολύ πιστές, όπως οι σκύλοι. Γίνονται φίλοι. Βλέπεις, έτσι δεν είναι? Κάνει κινήσεις ακριβώς όπως οι σκύλοι. Βασικά, πρέπει να πάρω τον Μποντζούκ στο σπίτι. Έλειπε μόνο ο Μποντζούκ στο σπίτι. Έλα, πάμε να βγούμε και λίγο έξω. Ντέντε, σου άρεσε το καινούργιο μας μέρος, Ντέντε? Πάλι είπα ότι εδώ μπορεί να έχει σκυλιά. Παππού, παιδί μου, θα ανοίξει την πόρτα, στο όνομα του Θεού. Ο παππούς ενθουσιάστηκε ξαφνικά. Γιατί έγινε έτσι? Είπα να μην υπάρχουν σκυλιά για να κάτσω άνετα. Ο παππούς σε τι θύμωσε? Ο παππούς νευρίασε με κάτι. Μήπως είδε κανένα φίδι? Έλα εδώ γρήγορα. Έλα, παππού. Ο παππούς είδε κάτι, παιδιά. Για να δω τι είδε. Α, τι είναι αυτό? Παππού, τι έγινε? Παππού, τι έγινε, αγόρι μου, έπιασες κάτι? Στάσου. Δεν υπάρχει τίποτα εκεί, απλώς γαυγίζει στους άλλους μαύρους σκύλους, φίλοι. Τώρα κοίτα. Ελάτε, ας πάμε προς την ώρα. Θα σας δείξω και το νερό. Ξέρετε, τελευταία αγοράσαμε μία αντλία νερού. Σε αυτή συνδέω με το νερό. Τώρα καθαρίζω τέλεια την αίθουσα τοκετού. Ήταν πολύ καλή ιδέα που το κάναμε αυτό. Συνδέσαμε και το νερό του κοντέινερ. Δόξα τω Θεώ, τώρα τρέχει νερό και από το κοντέινερ μας. Μας έμεινε μόνο η δουλειά με το πάνελ. Αν είναι γραφτό, σύντομα θα τακτοποιήσω και τα ηλιακά πάνελ μας. Το αγρόκτημά μας ομορφαίνει σιγά σιγά. Όλα γίνονται με τον καιρό, δεν μπορείς να τα κάνεις όλα με τη μία. Όλα είναι πολύ ακριβά. Σιγά σιγά προσπαθούμε όσο μπορούμε να βάλουμε τα πράγματα σε μία σειρά. Τώρα το υπόστεγο και οι στάβλοι για τις κατσίκες μας έγιναν καταπληκτικά. Κοίτα και αυτό το κήπο. Εδώ σκέφτομαι να φτιάξω κάτι σαν χώρο για να κάθεσαι, αλλά θα καθίσει λίγο αυτό το χώμα. Τώρα εδώ είναι πολύ λάσπη. Λόγω της βροχής. Περίμενε, αμάν, παραλίγο να πέσω. Ας δείξουμε και τον Άρη, κοίτα. Άρης! Άτακτος Άρης. Άρη, εχθρέ των καηδουριών. Και ο γιος μου αδυνάτησε πολύ ο μπαγάσας. Γε μου, τι έριξες πάλι κάτω? Ο Άρης, φίλοι μου, σήμερα θα μπει για χειρουργείο. Τώρα θα δείξω, αλλά εδώ υπήρξε ένα πρόβλημα. Δείξτε το από μακριά, έτσι. Γιατί έγινε, ούτε εγώ κατάλαβα. Ένα πράγμα που συμβαίνει μία στο εκατομμύριο. Κανονικά δεν συμβαίνει σε κανέναν. Μία στο εκατομμύριο. Στο δικό μας μαζλού μπαμπά βγήκε πέτρα στα νεφρά. Ποτέ δεν το είχα ακούσει σε σκύλο πριν, αλλά μου συνέβη. Ο Άρης είχε ένα τέτοιο πρόβλημα. Δεν το είδα, ούτε το άκουσα σε κανέναν άλλον. Στο συνοηγέ σήμερα. Αν όλα πάνε καλά, σήμερα θα πάει για εγχείρηση, θα το διορθώσουν με την επέμβαση. Δεν κατάλαβα γιατί έγινε. Μην ξεχνάτε τις προσευχές σας. Ελπίζω να βγει καλά από την εγχείρηση. Τώρα πια και η εγχείρηση έχει ρίσκο. Βίνεται αναισθησία. Αν ο οργανισμός του ζώου δεν το αντέξει, ο Θεός να φυλάει, μπορεί να πεθάνει. Ξέρετε, έτσι χάσαμε και το κορίτσι μας, τη Σίλα. Την είχαμε πάει στο κτηνίατρο, η boxer Σίλα μας. Ξέρετε, ήταν έγκυος. Τότε ο κτηνίατρος που την πήγαμε δεν ήταν καν κτηνίατρος. Δηλαδή, πιστεύω ότι όλο αυτό έγινε λόγω της απειρίας του. Και η ευθύνη είναι δική του, τι να πω τώρα. Αν δεν μπορείτε να κάνετε αυτή τη δουλειά, δεν θα πάρετε αυτό το ρίσκο. Η ευθύνη βαραίνει αυτόν, η αμαρτία βαραίνει αυτόν. Τώρα φυσικά πηγαίνουμε σε άλλον κτηνίατρο. Ελπίζω ο Άρες, ο γιος μας, να βγει από το χειρουργείο υγιής και ασφαλής, να μην έχουμε κανένα πρόβλημα και να αναρρώσει πλήρως, φίλοι μου. Τότε και η Σίλα, η κόρη μου, με είχε στεναχωρήσει πάρα πολύ. Μα το Θεό, τώρα μόλις αναφέραμε τη Σίλα, στεναχωρήθηκα πάλι. Και την ίδια χάσαμε και τα μικρά της χάσαμε. Αδερφέ, έτσι είναι. Όταν συμβεί μια τέτοια δυσκολία, έρχονται η μία μετά την άλλη. Τράβα τώρα το Φαϊσάλ. Τράβα αυτό το λιοντάρι, τράβα. Το λιοντάρι της Ανατολίας. Τι κάνεις εκεί, ρε? Δίπλα στον Απόλλωνα. Φαϊσάλ μπαμπά, να σε χαίρομαι. Τι χάρισμα έχεις. Μόλις φωνάξαμε Φαϊσάλ, Νατάσα, ο Ντεντέ πάλι πετάχτηκε. Μην κάνετε αταξίες, ρε. Ας αφήσουμε λίγο τον Τάισον μπαμπά, να δούμε τι θα γίνει. Νύχτα. Γνήσιο παιδί της Αργεντινής. Πού είσαι, αγόρι μου? Πού είσαι, αγόρι μου? Να δει ο κόσμος. Τι μηχανή είσαι. Τρέξε. Λιοντάρι μου, να σε χαίρομαι, Τάισον μπαμπά. Τώρα κοιτάξτε. Εδώ πήραμε τις παλέτες, φίλοι. Χρησιμοποίησαμε ένα μέρος από αυτές τις παλέτες. Τις βάλαμε κάτω από τα παιδιά, στο χώρο του κετού. Είχαμε δουλειά με τον συγκολητή, αλλά την αναβάλαμε. Είχαμε συμφωνήσει με τον άνθρωπο για το Σαββατοκύριακο θα ερχόταν, αλλά δεν ήρθε.
Είπε ότι μόνο μέχρι την Πέμπτη της επόμενης εβδομάδας μπορεί να το κάνει. Ακύρωσε αυτή τη δουλειά. Είπα να μην έρθεις. Δεν έχουμε τόσο πολύ χρόνο. Είχαμε τον αδερφό μας Γκιο Χάν, το ξέρετε. Όσοι έχουν δει τα παλιά βίντεο το ξέρουν. Τον κάλεσα τώρα κοντά μου από το Οσμανιγέ, και αυτός ξέρει από συγκολήσεις και τέτοια. Όλες τις συγκολήσεις, αν είναι φέλημα Θεού, να τις κάνει αυτός. Σε 1-2 μέρες θα είναι εδώ, θα τα φτιάξουμε όλα μαζί του. Θα τακτοποιήσουμε το χώρο της γένας, τα κλουβιά, τα πάντα. Μόλις τελειώσουμε με το χώρο της γένας, θα στρώσουμε και αυτές τις παλέτες από κάτω. Έτσι δεν είναι, Καράμ? Άτακτη, Καράμ. Γιατί ήρθα στο αυτοκίνητο. Τώρα θα πάρω λίγη βενζίνη από το αυτοκίνητο. Για να βάλω μπρος την αντλία νερού. Ένα λεπτό. Περιέργη με λαχάντα αυτή, περίεργη. Τάισον μπαμπά, θυσιάζομαι για την αρχοντιά σου. Δείξε μας και το άλλο μας τάγκ. Αυτό θα το εγκαταστήσουμε κι εμείς μπροστά, εκεί που είναι τα μπροστινά κλουβιά. Το καθαρισμό των μπροστινών κλουβιών θα τον κάνω με το νερό που έρχεται από αυτό το τάγκ, βάζοντας και το μοτέρ για να γίνει πιο γρήγορα. Βασικά αυτό θα το εγκαταστήσω σήμερα, αύριο θα το δείτε. Έτσι δεν είναι, Απόλλων? Όμορφε γέ μου. Ο Απόλλων είχε ξανασπάσει το σπιτάκι, έβαλα πάλι το τάγκ σε αυτόν. Στο τάγκ δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Νόρα, γιατί έχεις το νερό σου, Νόρα? Για δείξου μου και την Νόρα. Νόρα, έχεις στο νερό σου, κορίτσι μου. Περίμενε, θα σε βγάλω τώρα. Άτακτη Νόρα. Περίμενε, κορίτσι μου, κάνε λίγη υπομονή. Κάνε λίγη υπομονή, σε λίγο φεύγουμε. Εντάξει, αγάπη μου. Σε λίγο θα σε πάω κοντά σου νέκτορα, Νόρα. Νόρα, αγαπάω πολύ την Νόρα μου. Είχα φέρει εδώ τη μέδουσα. Έβγαλα τη μέδουσα από εκεί. Έλα, ας δείξουμε αυτή τη δεξαμενή νερού. Δείτε τη δεξαμενή νερού. Βάλαμε παροχή νερού στο κοντέινερ μας. Κάλεσα τον υδραυλικό. Μας έφτιαξε τους σουλίνες. Δείξε έτσι τους σουλίνες. Στήσαμε τους σουλίνες του νερού μας. Και μετά, αυτή τη στιγμή, έχουμε νερό στο κοντέινερ μας. Κοίτα, είχα φτιάξει ένα τέτοιο τραπεζάκι παλιά. Για τη δεξαμενή νερού. Αυτή τη δεξαμενή νερού τη βάλαμε πάνω σε αυτό. Επειδή είναι ψηλά, έχει καλή ροή νερού, μας εξυπηρετεί. Τώρα έχουμε άνετα νερό στο κοντέινερ μας, φίλοι μου. Τη δεύτερη δεξαμενή θα τη βάλουμε και αυτή μπροστά, εκεί που είναι τα κλουβιά. Αν δώσουμε τον κινητήρα από εδώ, στη συσκευή του. Συνεχίζουμε. Θα έχουμε πίεση, τέλειο νερό θα είναι, αδερφέ. Τέλειο. Τι έγινε, Καράμ? Ατακτούλης. Ελάτε να βάλουμε και τη μηχανή μας μπροστά. Δείτε αυτό το νερό. Ο Ντεστάνλαρ, αν είναι φέλημα Θεού, σήμερα θα πάει ξανά στο κτηνίατρο, αδερφέ. Δεν έγινε να σας τραβήξω ένα ξεχωριστό βίντεο για τον Ντεστάνλαρ? Αν θέλετε να δείτε την τελευταία του κατάσταση, γράψτε το στα σχόλια. Θα σας τραβήξω βίντεο για τον Ντεστάνλαρ. Να σας δείξω και τη θεραπεία του. Αν καταφέρουμε να εγκαταστήσουμε και το ηλιακό πάνελ που θέλουμε, έχουμε και πηγάδι στο αγρόκτημά μας. Από εκείνο το πηγάδι. Θα το λειτουργήσουμε με αντλία βυθού. Θα πάρουμε πολύ καλό νερό, παιδιά. Κοίτα τώρα, αδερφέ, η αντλία νερού μας είναι εδώ, παιδιά. Εντάξει. Τώρα θα προσθέσω λίγη βενζίνη σε αυτό. Ας το βάλουμε να δουλέψει. Μετά δες το νερό που βγαίνει, φίλε. Ήθελα να σας το δείξω και εσάς, γιατί πραγματικά μου έκανε τη δουλειά πολύ πιο εύκολη. Πήρα και ένα μικρό μηχάνημα. Δεν καίει πολύ βενζίνη. Όταν λέω δεν καίει πολύ, εννοώ πάλι. Βασικά, ας μην πω ότι δεν καίει τώρα. Εντάξει, για καθημερινή χρήση καίει λίγο. Καίει περίπου 1,5 λίτρο τη μέρα. Όταν κάνουμε τη δουλειά μας, 1,5 λίτρο τώρα η τιμή της βενζίνης έχει φτάσει εκεί. 60 λίρες. Καθημερινά 75 λίρες. Μήπως φτάνει 2.100 λίρες το μήνα? 7, αυτό κάνει 2.250 λίρες. Στάσου τώρα, χρειάζεται να το εξαερώσουμε αυτό. Και μετά όλη αυτή η ιστορία να το εξαερώσουμε κτλ. Περίμενε, στο βάλουμε μπρος να δούμε αν θα χρειαστεί πραγματικά. Ας το ανοίξω και αυτό. Στο όνομα του Θεού του Παντελήμωνα του Πολιάσου Πλάνου. Πού βάλαμε την άκρη του λάστιχου, ρε? Α, εδώ είναι. Αυτό είναι. Ναι. Κοίτα, τώρα θα βγάλει νερό. Από αυτή την πισίνα τραβάω απευθείας το νερό, αλλά μάλλον θα πρέπει να του βγάλουμε τον αέρα, υποθέτω. Όχι, κοίτα, άρχισε να έρχεται, ναι. Περίμενε, τώρα γεμίζει. Τώρα γεμίζει. Αυτό, ξέρεις, μου έκανε τη ζωή τόσο πιο εύκολη. Κοίτα το νερό που έρχεται. Απλώς τώρα θα το κάνω αυτό. Την επόμενη φορά που θα φωνάξουμε τον εξκαφέα, δεν θα ακούσετε τη φωνή μου από αυτό. Έλα, πάμε λίγο από εδώ, έλα. Αυτό. Έλα, έλα.
Κοίτα τώρα. Όταν έρθει το εξκαπτικό, θα βάλω να σκάψουν την πισίνα λίγο πιο βαθιά. Εντάξει, αδερφέ. Και μετά, τώρα έσπασε και ο σωλήνας. Κοίτα. Στάσου, αγόρι μου, πάλι έρχεται πάλι. Δεν τράβηξε καλά εκείνη η βαλβίδα. Βλέπεις το νερό που έρχεται, αδερφέ. Κοίτα. Αυτή τώρα, ξέρεις. Αυτό για μας είναι κάτι μεγάλο. Βέβαια, για σας μπορεί να είναι κάτι φυσιολογικό. Επειδή στη φάρμα μας δεν υπήρχε νερό, έπρεπε να καθαρίζουμε τα πάντα με το νερό από το βαρέλι δίπλα στο κλουβί. Με κουβάδες, δες. Αυτό για μένα, ξέρεις, έγινε κάτι που μου έκανε τη δουλειά τόσο πιο εύκολη, δες. Τώρα μπαίνω μέσα στο χώρο του κετού. Καθαρίζω άνετα παντού, το βλέπεις. Αυτή τη στιγμή μας δίνει το νερό από την πισίνα. Εκεί υπάρχει νερό στην πισίνα, έτσι δεν είναι. Επίσης, το νερό στην πισίνα γεμίζει με τη βροχή. Όλα τα νερά της βροχής εδώ συγκεντρώνονται εκεί. Αυτή τη στιγμή αυτό που βλέπετε είναι νερό της βροχής, κοιτάξτε. Βλέπεις. Ας τραβήξουμε λίγο ακόμα να δούμε. Θα έλεγα να πλύνουμε εκείνα τα σημεία, αλλά τα σκυλιά ξαπλώνουνε. Βγες λίγο καπλά να πλύνω εκεί, φύγε. Φύγετε λίγο. Φύγετε να τα πλύνει ο μπαμπάς εκεί, Το λάστιχο είναι και 25 μέτρα. Κοίτα. Βλέπεις. Πλύνε εδώ τώρα, πλύνε την αίθουσα του κετού. Τράβα το λάστιχο. Βάλε και ένα ντεπόζιτο από την άλλη πλευρά. Τράβα βίντεο το μέρος που πλένω. Να δει ο κόσμος πώς πλένεται και πώς φεύγει το νερό. Ρόκι, φύγε. Κοίτα, κάνουμε τη δουλειά μας με το βρόχινο νερό. Μόνο πείτε το όπως θέλετε, να πλύνω και τη μηχανή μου. Και τη μηχανή. Θα έρθει κι άλλο νερό από το λάστιχο. Θα έρθει. Κάντε λίγο στην άκρη, θα πλύνω τη μηχανή. Και ο Φαϊσάλ έφαγε το κάθισμά μου άτιμος. Άσε να πλύνω τη μηχανή μου, κοίτα. Να το. Να την πλύνουμε έτσι, να γίνει πεντακάθαρη. Το είδες αυτό? Εντάξει. Το κάθισμα την έχει διαλύσει ο Φαϊσάλ. Πρέπει να φτιάξει και μια θέση για τη μηχανή μου. Τα σκυλιά κάνουν άνω κάτω τη μηχανή μου. Πρέπει να κάνουμε ένα σέρβις στη μηχανή, κοίτα. Αυτό το νερό μας ήρθε τέλεια, αδερφέ, το βλέπεις? Βρόχινο νερό, Μα το Θεό, βρόχινο νερό είναι, δες. Ας πούμε στο χειριστή να σκάψει τη δεξαμενή λίγο πιο βαθιά. Μετά από αυτό θα έχουμε αρκετό νερό. Και ξεφορτώσου αυτή τη λιμνούλα εδώ. Και χρησιμοποίησε για τη δουλειά σου το νερό που έρχεται. Κάνει οικονομία, μη σπαταλάς το νερό. Τι άλλο να πω. Κοίτα τι ωραίο νερό. Και αν το βάλουμε αυτό και στα μπροστινά κλουβιά, τελειώσαμε. Τώρα ας το κλείσουμε αυτό, παιδιά. Εντάξει. Το έβαλα και αυτό εδώ για να μην επηρεαστεί από τη βροχή, εντάξει. Τώρα ελάτε να δούμε. Αυτό, αδερφέ, ήταν τέλειο για μας. Ο καθαρισμός εδώ έγινε τόσο εύκολος. Φέρεις το κουβά, ρίχνεις. Φέρεις το κουβά, ρίχνεις. Μια αγκαρία, μια δουλειά. Μας κούραζε πάρα πολύ. Τώρα είναι καθαρά. Μόνο που στην πραγματικότητα χρειάζεται και εδώ μια δεξαμενή. Και αυτή για καθαρό νερό. Δεν δίνω αυτό το πόσιμο νερό στα σκυλιά. Δεν το χρησιμοποιώ ως πόσιμο νερό. Από εκεί πάλι τραβάμε με το κουβά, αλλά αυτό ήταν καλό για την καθαριότητα. Ο καθαρισμός γίνεται τέλεια. Νόρα! Νόρα! Κόρη μου, δεν είχες λουρίσει ο λαιμός σου, Τώρα θα σε βγάλουμε έξω. Πρέπει να σου φέρουμε λουρί, κορίτσι μου. Βλέπεις τον παππού, τον άτιμο παππού, κοίτα. Τώρα είναι και θυμωμένη η Νόρα. Αυτό φυλάει. Ψάχνει σκύλο να επιτεθεί. Κοίτα τον ανώμαλο παππού. Ανώμαλος. Τώρα ας πάμε την ώρα ξανά στον έκτορο μπαμπά. Αν μπορέσουμε να την προστατέψουμε από τον παππού, βέβαια. Παππού, όχι. Πρόσεχε, κορίτσι μου, μην μπαίνεις κάτω από τα πόδια μου. Για να δω. Έλα, Νόρα. Νόρα, έλα. Αν είναι γραφτό να πάρουμε κουτάβια από το Χέκτορ, και την επόμενη φορά θα πάρουμε και από την άλλη. Από τον Κάρλος. Παππού, περίμενε λίγο. Ξέρεις, η Νόρα είχε ένα τραύμα στο κεφάλι της. Και ο Τάισον έρχεται τώρα. Ελπίζω να μην αρχίσουν καυγά. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε πολύ επικίνδυνη θέση. Βλέπεις τον Τέντε, επιτίθεται στον Τάισον. Δίπλα μας υπάρχει ένα θηλυκό σκυλί που βρίσκεται στην περίοδο ζευγαρώματος. Οι αυσενικοί μπαίνουν αμέσως σε μάχη, φίλε. Όποιος είναι πιο δυνατός, αυτός θέλει να ζευγαρώσει με το θηλυκό. Και ο Τέντε τώρα λέει: αυτό το θηλυκό είναι δικό μου. Έλα, Νόρα. Αλλά φυσικά δεν θα αφήσουμε τον παππού. Σταμάτα. Και ο Ρόκι τώρα το σκάει. Έλα, Ρόκι. Αλλά ο Ρόκι είχε βάλει στο μάτι τη δική μας Νόρα.
Ξάπλωμε στην αγκαλιά της Νόρα, ξέρεις. Έλα, Νόρα. Όχι, παππού. Στην πραγματικότητα πρέπει τώρα να κλείσουμε τον παππού. Θα ζωρίσει τον Έκτορα, φίλε. Ο Έκτορας και ο άλλος θα επιτεθούν ο ένας τον άλλον μες στο κλουβί κατά πάσα πιθανότητα. Περίμενα να δω, μπορείς να τραβήξεις λίγο το Μποτζούκ. Κοίτα πως στέκεται το Μποτζούκ. Μποτζούκ! Τι στάση είναι αυτή, ρε. Άτακτος Μποτζούκ. Οι κατσίκες μερικές φορές με εκνευρίζουν, αλλά μερικές φορές τις αγαπάω πολύ. Ντεντέ! Μην κακομαθαίνεις. Ο Ντεντέ τώρα τα βάζει με όλους. Εντάξει, Σιτήρη, δεν είσαι κορίτσι μου. Έλα, Νόρα, έλα, Νόρα. Μην τον αφήνεις και εσύ τον Ντεντέ. Μην τον αφήνεις τον Ντεντέ. Κοίτα το βλέμμα του Χέκτορ. Σταμάτα, Μάρλα, πρόσεχε. Χέκτορ! Χέκτορ, μπάμπα, γέ μου, έφερα τη γυναίκα σου. Έφερα τη γυναίκα σου, γέ μου. Τώρα, πέρασε, κορίτσι μου. Νόρα, πέρασε. Όχι, Ντεντέ. Τώρα, αδερφέ, ας παρακολουθήσουμε να δούμε. Ο Ντεντέ τώρα, ξέρεις, μάλλον θα επιτεθεί στον Έκτορα μόλις περάσει την πόρτα. Περίμενε να δούμε. Είδες τον Ντεντέ. Γριλίζει στον Έκτορα. Ντεντέ, μην ανακατεύεσαι σε πράγματα που σε ξεπερνούν. Σταμάτα. Βάζω και την ώρα εδώ, αδερφέ. Τρέχει, πηδάει, σκαρφαλώνει στους τοίχους. Ακόμα και από τις κότες πηδάει πάνω από το σύρμα. Πηδάει από το χώρο του κετού. Μην κοιτάτε που η Νόρα είναι λίγο μεγαλόσωμη. Είναι πολύ αθλητική σκύλα. Όπου και αν βάλεις το κορίτσι, δεν μπορείς να τη συγκρατήσεις. Δραπετεύει από παντού. Το άφηνα εδώ αυτό. Πάλι είπα ότι το έσκασε. Αμέσως πρόσεξα, δόξα τω Θεώ, ο Ντεντέ δεν ήταν έξω εκείνη τη στιγμή. Βλέπεις, πάλι ψάχνει τρόπο να του σκάσει. Νόρα, κόρη μου, μην το σκάσεις. Κόρη μου, μην το σκάσεις. Θα μας φέρει σε γκονάκι. Βλέπεις τον Ντεντέ. Άμαν Ντεντέ. Ντεντέ, κοίτα, με τον Έκτορα δεν αστείευεσαι. Ντεντέ, θα παρασυρθείς. Εσύ. Σταμάτα. Αμάν. Κοίτα, έπιασε το πόδι του κάτω από την πόρτα εξαιτία σου. Άντε. Μην κακομαθαίνεις. Ο Έκτορας έπιασε το πόδι του, ξέρεις. Εντάξει, δόξα τω Θεώ, τώρα ζευγαρών, μπορούμε να φύγουμε από εδώ πλέον. Αν είναι γραφτό, σύντομα θα χαρούμε εγγόνι. Ο Κάρνος τώρα τρελάθηκε. Κάρλος, και από σένα θέλαμε ένα μικρό γέμο. Ο Έκτορας ήδη έγινε πατέρας. Ο Κάρνος μου, ας μεγαλώσει λίγο ακόμα. Ας μεγαλώσει λίγο ακόμα, εντάξει. Ας μεγαλώσει λίγο ακόμα ο Κάρλος. Κάρλος, Μανώρα, τι έκανες, κορίτσι μου? Κορίτσι μου, σε έβαλα εκεί για να ζευγαρώσεις. Γιατί φεύγεις από εκεί? Κορίτσι μου, γιατί έφυγες από εκεί? Μήπως δεν σου άρεσε ο Έκτορας? Κόρη μου, δεν σου άρεσε ο Έκτορας? Αδερφέ, κοίτα την ώρα. Βλέπεις από πού το έσκασε η τρελή? Τι σας είπα πριν λίγο? Το κορίτσι το σκάει κατευθείαν, αδερφέ. Κοίτα. Αλλά δεν γίνεται, πρέπει να τη βγάλουμε από εκεί. Ο Ντεντέ την έβαλε στο μάτι. Σε μια στιγμή θα ζευγαρώσει με τον Ντεντέ. Περίμενε να δούμε αν η Νόρα θα κατέβει μόνη της από εκεί. Για να δούμε. Μόλις ζευγάρωναν. Όχι, έλα. Έλα, κορίτσι μου. Νόρα, πήδα από εκεί. Οπ, μασάλα. Νόρα, έλα. Νόρα, έλα, κορίτσι μου. Έλα να σε δω. Έλα. Νόρα, έλα. Νόρα, έλα. Στάλεξ, ηρέμησε, κορίτσι μου. Μη φωλάζεις. Σταμάτα, Ντεντέ. Σταμάτα, πρόσεχε. Η Μάρλα Νόρα δεν τη συμπαθεί. Μπορεί να τσακωθούν. Νόρα, θα σε πάρουμε ξανά εκεί όμως. Βλέπεις ο Ντέντε, έχει πληγή στο κεφάλι, κοίτα, του καθαρίζει την πληγή. Αλλά έτσι κάνετε. Του ανοίγετε την πληγή, μετά αυτή η πληγή δεν κλείνει, γε μου. Δεν κάνετε καλό στο κορίτσι, κοίτα. Στάσου, έλα Νόρα. Ντέντε, τρέχα. Θα πάρουμε ξανά την ώρα, αδερφέ. Νόρα, έλα. Έλα, κορί μου, έλα. Δεν θέλω να σε τραβήξω έτσι, κοίτα, έλα. Περίμενε ένα λεπτό. Χόπαλα, Ντέντε, περίμενε. Τώρα θα πάρουμε ξανά την ώρα. Κόρη μου, δεν υπάρχει διαφυγή από αυτό. Εγώ σου το λέω. Να μην σε ξαναδώ να το σκάς. Πέρασε, κορίτσι μου. Θα το βάλουμε ξανά, αλλά το σκάει. Όχι, εντάξει. Εντάξει. Ας απομακρυνθούμε να δούμε. Τώρα μόλις τη βγάλαμε έξω την ώρα. Θέλει να κάνει βόλτα, έτσι δεν είναι, Μάρλα? Βασίλισσά μου. Μπράβο στην κόρη μου. Παιδιά, αυτή η Νόρα το σκάσε πάλι. Νόρα. Δεν γίνεται. Στο τέλος θα κάνουμε το εξής, αδερφέ. Θα βάλουμε το Χέκτορ στο κλουβί της. Αλλά τότε πρέπει να τακτοποιήσουμε εκείνο το μέρος. Τώρα ο Ρόκι τριγυρίζει δίπλα στην ώρα.
Μόλις έκλεισα την ώρα, σταμάτησα το βίντεο και έκλεισα τον Ντέντε. Γιατί ο Ντέντε ψάχνει ευκαιρία να επιτεθεί σε όλους. Αυτή τη φορά μην κάνει κακό στο Ρόκι ή στο Μοκί. Κατάλαβες. Γι' αυτό. Ελάτε να δούμε λίγο τον Όντιν. Ακόμα δεν άφησα τα κουτάβια κάνε κόρσο, θα τα αφήσω και αυτά. Μωρά, τι κάνετε μωρά. Τι κάνουν οι αγάπες μου. Ευτυχώς που στρώσαμε εδώ αυτές τις χοντρές πέτρες και τα ζώα γλίτωσαν από τη λάσπη. Μα το Θεό, πραγματικά βολεύτηκαν πολύ παιδιά, αλλιώς εδώ θα ήταν όλο λάσπη τώρα. Έτσι μωρά μου. Αυτά είναι αρσενικά μικρά. Έλα μωρό. Το αρσενικό δεν βγαίνει πολύ γιατί δεν βγήκε σήμερα αυτό. Χθες ήταν το ίδιο. Πάρε, έλα. Έλα αγόρι μου, έλα αγόρι μου. Να μπω εδώ μέσα, μήπως το αρσενικό μας κουτάβι εξασθένησε ή κάτι έπαθε παιδιά. Αν προσπαθήσουμε να το ανοίξουμε έτσι τώρα, δεν θα ανοίξει. Σταθείτε μωρά, σταθείτε, αλλά πρέπει να βγείτε κάτω από τα πόδια μου. Πώς αλλιώς θα κατέβω. Άμαν. Σταμάτα. Αγόρι μου, έλα. Έλα, γιατί δεν βγαίνεις εσύ σκαταλιάρη. Με τρόμαξες, είπα μήπως του συνέβη κάτι. Γιατί δεν βγαίνεις εσύ. Ούτε χθες βγήκες. Έχεις πυρετό, όχι. Το αγόρι μου έγινε νοθρό. Έχει πυρετό αυτός. Όχι, η θερμοκρασία του είναι φυσιολογική. Γιατί δεν βγαίνεις παλιόπαιδο. Άτακτε. Περίμενε να δούμε. Σαν να υπάρχει λίγη πικρία εδώ, παιδιά. Ας περιμένουμε να δούμε. Έλα. Έλα, αγόρι μου. Έλα, αγόρι μου. Ας δω αν είναι καλά ή μήπως δεν βγήκε επειδή κοιμάται. Περίμενε, ας δούμε. Αδερφέ, πρέπει να παρακολουθείς κάθε κίνηση του σκύλου. Αν χαλαρώσεις, έστω και για μια στιγμή, μπορεί να υπάρξει πρόβλημα. Αυτό το αρσενικό κουτάβι μου φάνηκε λίγο ύποπτο. Έλα, αγόρι μου. Αυτό σήμερα, για προληπτικούς λόγους. Ας σου δώσουμε τις βιταμίνες σου να δούμε. Μου φάνηκε λίγο καταβεβλημένος αυτός. Αν θυμάστε, και χθες δεν είχε φανεί καλά στο βίντεο. Και τώρα δεν βγήκε. Το πρωί όμως κυκλοφορούσε. Κοίτα πόσο όμορφα παίζουν τα αδερφάκια του. Αχ, τα μωράκια μου. Αυτό μένει λίγο πίσω. Λίγο αν έχει πυρετό ή όχι, χωρίς θερμόμετρο δεν μπορείς να καταλάβεις, ούτε με το χέρι σου. Μου φάνηκε λίγο ανήσυχο. Και τα μάτια του σαν να έχουν τσίμπλες. Έλα, αγόρι μου. Τι έγινε στο λιονταράκι μου, μεγάλο μωρό, μεγάλωσες πολύ ρε. Μεγάλωσες πολύ ρε. Μήπως αρρώστησε ο γιος μου. Δώσε του αμέσως μια ενίσχυση, αδερφέ. Νόλ μας, σε λίγο θα του δώσω και φαγητό να κρυώσει λίγο το κοτόπουλο. Ας το ανακατέψουμε με την τροφή και να του δώσουμε. Πρέπει να παρακολουθήσουμε αν θα φάει το φαγητό. Δεν κατάλαβα καλά, αλήθεια σας λέω, φίλοι μου. Παιδιά, ας φύγω λίγο να δω. Αλλά μου φάνηκε λίγο υποτονικός, εσείς τι λέτε. Κοίτα, η άλλη είναι πολύ ενεργητική. Κοίτα, το αρσενικό πάλι φεύγει, αδερφέ. Είδες, κοίτα, το αρσενικό πάλι φεύγει. Αυτό το αρσενικό φαίνεται λίγο πεσμένο, παιδιά. Αμέσως. Μετά το βίντεο, τρέχα να σε δω, Ρόκι. Θα τον βάλουμε αμέσως σε κάτι. Γε μου! Να, πρέπει να παρακολουθείς τα πάντα από το βλέμμα, την κίνηση του ζώου, πρέπει να το καταλαβαίνεις. Φιστίκ. Μην κάνετε αταξίες, μην μαλώνετε, για να δούμε. Μου φάνηκε ότι έχει λίγο πρόβλημα. Περίμενα να δούμε, σε λίγο θα καταλάβουμε. Όντιν! Όντιν, τι κάνεις παλικάρι μου? Όμορφε γέ μου! Φέραμε και τον Όντιν. Κατά τύχη προέκυψε αρρώστια. Δεν μπορέσαμε να ασχοληθούμε με το παιδί, δεν μπόρεσε να βγει μπροστά. Έτσι δεν είναι, Όντιν μπαμπά? Να πάμε τον Όντιν στην αγορά, τον Όντιν. Να πάω μια βόλτα το γιο μου, όμορφε γέ μου. Η προσωποποίηση της γοητείας. Η ουρά του πάντα σηκωμένη σαν όπλο. Μπράβο το λιονταράκι μου. Τώρα να βγάλω αυτά τα μικρά έξω, φίλοι μου. Ελάτε εδώ, λιονταράκια μου, ελάτε. Μπράβο. Σήμερα έχουν πολύ ωραία ενέργεια. Έτσι δεν είναι, ασυγέ? Χτες το βράδυ ήρθε και ο κτηνίατρός μας, παιδιά. Τους έκανε μια γενική εξέταση, τους έδωσε τα συμπληρώματά τους, ξανακοίταξε τα μάτια τους. Έδωσε ακόμα μια επιπλέον σταγόνα για τα μάτια τους. Θα τη χρησιμοποιήσουμε. Και αν χρειαστεί για τα μάτια τους να δυναμώσουν λίγο ακόμα, προς το παρόν είναι καλά, δόξα τω Θεώ. Μόλις βγήκαν από αυτό, από την αρρώστια. Να συνέλθουν λίγο ακόμα τα σώματά τους. Μετά από αυτό θα το κάνουμε. Θα κοιτάξουμε μέσα στα μάτια τους.
Τώρα έχω ένα χάπι για εσωτερικά παράσιτα στο χέρι μου. Ας τους δώσουμε τα χάπια για τα εσωτερικά παράσιτα, αδερφέ. Στάσου, κολλήτσι μου. Στάσου, μικρό μου, στάσου. Κατάπιετο, για να δούμε. Το κατάπιες. Το κατάπιες. Ελπίζω να μην κάνεις θέατρο, έτσι δεν είναι? Ας δω. Όχι, εντάξει. Όχι, δεν το κατάπια. Κορίτσι μου. Κορίτσι μου. Γιατί με κοροϊδεύεις, κορίτσι μου? Α, αυτό το χάπι έτσι να το δώσει με το χέρι είναι μαρτύριο, Περίμενε, κορίτσι μου, περίμενε. Αχα. Όταν το δίνετε αυτό, βάλτε το μέσα σε λουκάνικο ή κάτι τέτοιο, προσέξτε. Αυτά, δόξα τω Θεώ, είναι λίγο ζωηρά, Στάσου, κορίτσι μου, στάσου. Κατάπιε, ρε. Τι να σε κάνει και ο Αλάχ, Ξέρεις κοστίζει το κάθε χάπι, παιδί μου. Το χάπι το κατέστρεψες. Το χάλασες τελείως. Κατάπιε το αυτό σαν άνθρωπο, σου λέω, παιδί μου. Το κατάπιε, έτσι δεν είναι? Το κατάπιε, έτσι δεν είναι? Μπράβο. Δεν έπεσε κάτω, έτσι δεν είναι? Όχι. Ρε φιλέ, Πόσο πάλεψες για να μην καταπιείς το χάπι, άντε, ας σου δώσουμε τα χάπια σου. Έλα, αγόρι μου. Το αγόρι είναι λίγο πιο έξυπνο. Το θηλυκό είναι πολύ γκρινιάρικο. Το χάψατε. Έλα εδώ, Πασά. Έλα. Έλα, γέ μου, έλα. Έλα. Και αυτά χρειάζονται ένα όνομα, Προτείνετε ένα καλό όνομα για αυτό το αρσενικό και το θηλυκό, παιδιά. Ένα όνομα που να ταιριάζει σε κάνε κόρσο. Τα ζώα δεν θέλουν να μπουν στο νερό, το βλέπεις. Μπράβο, ζωντάνεψαν πολύ τώρα. Να σας έχει ο Θεός καλά. Η οικογένεια Pitbull κάποτε λέγαμε, έγινε η οικογένεια Rottweiler, τώρα έγινε η οικογένεια Cane Corso. Μπράβο, παντού γύρω μας Cane Corso. Θεέ μου να μην ζήσουμε ποτέ την απώλεια των παιδιών μας, φίλοι μου. Έλα, Πασά, χρειάζεσαι ένα καλό όνομα, Έλα, αγόρι μου, έλα. Κάποιοι έγραψαν κιόλας αν μεγαλώσουν να τα πας στο δάσος, να μην τα δώσεις. Με έκανα να γελάσω. Φυσικά, τώρα αυτά είναι έτσι από τώρα. Αν το μεγαλώσουμε σε αρμονία με τα άλλα μεγαλύτερα, αύριο ή μεθαύριο θα το πάμε, φυσικά. Αν δεν το δώσουμε δηλαδή ακόμα. Κοίτα, ρε αδερφέ, τη φωνή του. Η φωνή του είναι ήδη βαριά. Είναι μόλις 3 μηνών. Ας μεγαλώσει λίγο να δεις τότε αυτή τη φωνή, τότε θα καταλάβετε. Μπράβο στα λιονταράκια μου. Τώρα, όπως είπα, αυτά έχουν ραχίτιδα. Τους δίνουμε τα φάρμακά τους και χρειάζονται και ήλιο. Πρέπει να μένουν συνέχεια στον ήλιο, έτσι. Αλλά αυτός ο ήλιος είναι βιταμίνη D, αδερφέ. Ήταν D ή C? D δεν είναι? Να τους κάνει καλό. Τέλος πάντων. Σήμερα είπα να σας δείξω και πώς ζευγαρώνω την ώρα Χανίμ. Τώρα ας κάνει μια βόλτα, θα περιμένω λίγο. Μετά θα την πάρω ξανά δίπλα στο Χέκτορ. Αν δω ότι δεν γίνεται, αδερφέ, θα φέρουμε το Χέκτορ εκεί. Θα συνεχίσουν να ζευγαρώνουν. Ελπίζω έτσι κι αλλιώς μία φορά τους ζευγάρωσα. Μάλιστα, 2 φορές. Όσο περισσότερες φορές ταιριάξουν, τόσο το καλύτερο. Θα τους ξαναζευλαρώσουμε, ελπίζω. Θα πάρουμε και ένα μικρό από την κυρία Νόρα. Σας αγαπώ πολύ. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και να εγγραφείτε. Να προσέχετε τον εαυτό σας. Γεια σας. Να είστε καλά, φίλοι μου.